ουσιαστικά έχει ιδρύσει στη Γαλλία. Η Μανδραγόρ, εκτός από σχεδιάστρια κόμιξ, είναι ταξιδιώτισσα και είναι και μουσικός. Παίζει άρπα, τραγουδάει και γενικά είναι αυτό που λέμε συνολική καλλιτέχνης. Αυτά που κάνει δηλαδή καλύπτουν πολλά πεδία. Τη γνωρίσαμε πριν από 14 χρόνια σε ένα φεστιβάλ της Angoulême και με αφορμή μία έκδοση που είχε κάνει που αφορούσε την Ελλάδα και το ρεμπέτικο τραγούδι με τίτλο Hellenic Blues. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση που θα ήθελα να κάνω, Μανδραγόρ, καθώς έχεις όλα αυτά τα πολύ διαφορετικά πράγματα, τη μουσική, τα κόμικ και το ταξίδι, να μας δώσεις λίγο μια εικόνα ποια είναι η διαδικασία με την οποία δουλεύεις, δηλαδή πώς ακριβώς είναι η διαδικασία όλη της δουλειάς σου. Donc la première question, c'est par rapport à la façon dont tu travailles et dont tu abordes justement les différents thèmes que tu as autour de ton art, donc la musique, les voyages, le dessin, donc quelle est ta façon de fonctionner pour travailler? Je fais de la bande dessinée depuis très longtemps, depuis adolescente. Et j'ai d'abord commencé par des fictions, des histoires inventées. Οπότε σχεδιάζει από την εφηβεία και είχε ξεκινήσει από φανταστικές ιστορίες. Et le fait de faire des récits de voyage en bande dessinée est venu parce que j'aimais voyager, mais quand je suis en voyage, je me sens toujours un peu perdue comme touriste. Et dessiner, ça me donne une relation à l'étranger différente. Ξεκίνησε ουσιαστικά το να κάνει αφηγηματικά κόμιξ πάνω από τα ταξίδια. Όταν άρχισε να ταξιδεύει ως τουρίστρια, ως ξένη, ένιωσε πιο πολύ να ενώνεται μέσω το κόμιξ αυτή την εμπειρία. Et ensuite, comme effectivement je faisais la musique d'un côté et le dessin de l'autre, et des fois ça me faisait deux parties dans le cerveau, c'était fatigant. Je me suis dit, je peux aussi aborder la musique par le récit de voyage. Επειδή και ταυτόχρονα έκανε και μουσική και σχέδιο, της ήταν δύσκολο στην αρχή να τα καθορίζει, οπότε αποφάσισε να τα ενώσει. Και αυτό λειτουργήσε πολύ καλά μέσω τα αφηγηματικά ταξίδια κόμιξ που έκανε, να ενώνει το κόμιξ με τη μουσική και τα ταξίδια. Mais ça, c'est pas venu tout de suite, c'est venu progressivement cette idée de parler de musique en bande dessinée. Όμως αυτό δεν της ήρθε κατευθείαν, είναι με την πορεία που σιγά σιγά άρχισε να τα ενώσει και τώρα είναι κομμάτι του κόμιξ της. Et après, j'ai aussi développé les spectacles, comme on a vu un peu hier, je fais aussi des spectacles où j'allie le dessin et la musique. Ça me relie les deux parties du cerveau. Και επίσης, με το επόμενο στάδιο ήταν, όπως είδατε κάποιοι από εσάς χτες, το να ενώσει την performance με τη μουσική και το σχέδιο, όπως είχαμε με το live τη μουσική και σχέδιαζε. Η χθεσινή παρουσίαση, δεν ξέρω ποιοι από εσάς ήσασταν εδώ, ήταν πάρα πολύ όμορφα. Είχαμε ένα τοπικό ρεμπέτικο σχήμα το οποίο έπαιζε και ταυτόχρονα η Μανδραγόρ σχεδίαζε με βάση τη μουσική, την ιστορία της μουσικής και τους ήχους. Και ήταν ένα σαν μια interactive performance, ας πούμε. Can I ask... If you want, θέλεις να μας δείξεις λίγα πράγματα από... I have some images from the travel book. Ωραία, πολύ ωραία. Να δούμε λίγες εικόνες από τον τρόπο με τον οποίο, εμείς έχουμε δει δουλειά της φυσικά, αλλά τον τρόπο με τον οποίο κρατάει σημειώσεις. Ça, ce sont des extraits des carnets originaux. Στα ταξίδια της κρατάει ημερολόγια, στο οποίο υπάρχει σκίτσα και κείμενα, οπότε έχετε εδώ φωτογραφίες από τα πρωτότυπα τα έργα και από αυτά μετά μεταδίδονται σε κόμιξ. Par exemple, ça c'est celui que j'ai fait en Grèce. Après, plus tard, vous pourrez le voir de près, mais ce livre-là a donné ce livre-là.
Οπότε, όπως βλέπετε εδώ, το σημειωτάριο που έχει εδώ ήταν εκείνο που είχε όταν είχε κάνει το ταξίδι στην Ελλάδα και μετά από αυτό έφτιαξε το Unique Blues που θα μπορείτε να το δείτε και μετά αν θέλετε, θα τα έχει για να τα ξεφυλίζετε. Je pense qu'un travail important pour le dessinateur, c'est de dessiner, de faire des croquis en direct, enfin de dessiner la vie. Et c'est pour ça que j'ai toujours un carnet où je dessine comme celui que j'ai pour cette semaine, qui est celui où je dessine Kikis là. Θεωρώ ότι για ένα σχεδιάστης είναι καλό όλη την ώρα όταν μπορεί, δηλαδή να συνεχίζει να σχεδιάσει έστω και σκίτσο και γι' αυτό πουλάει πάντα μαζί της αυτά τα τετράζια, οπότε μπορείτε να δείτε εδώ ότι ξεκίνησε και ένα εδώ στο Κιλκής. Alors, dans le croquis, il y a quelque chose de jeté parce qu'il faut le faire assez vite, c'est pas comme dans l'atelier. Combien de temps ça te prend pour faire par exemple ce dessin? Ça par exemple, bon là la couleur a été faite après, mais ça me prend 1 heure ou 1 heure et demie des fois. C'est long. Το χρώμα βγήκε μετά, αλλά όσο αφορά το σχέδιο της πήρε 1 με 1 ώρα και μισή ανάλογα. Mais parfois les croquis ça peut être quelque chose de très rapide. Je sais pas, j'en ai pas là. Mais voilà, je fais pas toujours des dessins très compliqués, mais ce que je veux dire. C'est que c'est que c'est important de faire des croquis parce que ça donne de la vie au dessin et j'avais envie de retrouver cette spontanéité en faisant des récits de voyage mais en bande dessinée. Ωραία, οπότε λέει ότι εντάξει, κάποια προσχέδια που κάνει δεν είναι απαραίτητα 1 ώρα, 1 ώρα και μισή, κάποια είναι πιο μικρά, πιο γρήγορα. Αλλά θεωρώ ότι είναι σημαντικό αυτά να τα κάνει γιατί εκείνη τη στιγμή που σχεδιάζει παίρνει μια ζωντάνια το σχέδιο της στιγμής η οποία δεν μπορεί να την αποκτήσει αν σχεδιάζει μετά στο γραφείο της αυτό που είχε ζήσει. Αυτό πάντα το συμβουλεύω και στις στους μαθητές μου, να μην σχεδιάζουν από φωτογραφίες, αλλά να βγαίνουν έξω και να κρατάνε σημειώσεις εκείνη την ώρα. Είναι πολύ διαφορετικό το τέτοιο. Elle mentionne justement que c'est un conseil qu'elle donne aussi à ses élèves de bande dessinée, que d'un maximum de dessiner en étant inspiré directement dehors, plutôt que de photos qu'ils ont prises. Θα ρωτήσω κάτι ακόμα σχετικά με τα πράγματα που επιλέγεις, διότι βλέπουμε και στη δουλειά σου ότι δεν είναι ότι διαλέγεις τα τουριστικά μέρη στα οποία πάει ο περισσότερος κόσμος. Δεν είναι δηλαδή ότι ήρθες στη Θεσσαλονίκη και πήγες να κάνεις το Λευκό Πύργο ή ξέρω εγώ, εντάξει, εδώ στο Κίλκις δεν ξέρω ποιο είναι το Λόφο για παράδειγμα. Διαλέγεις μέρη πιο περίεργα, περπατάς μέσα στην πόλη, δηλαδή σαν ταξιδιώτησα και όχι σαν τουρίστρια. Sa question, ça porte donc sur ta sélection et ton choix de ce que tu vas dessiner. Parce qu'elle a remarqué que tes dessins ne sont pas spécialement d'un point de vue de touriste. Tu ne vas pas aller à Thessalonique chercher la tour blanche, tu vas plutôt aller dans les rues et tu vas dessiner d'autres choses. Et donc non pas en tant que touriste, mais plutôt en tant que voyageuse. Donc elle voulait savoir quelles étaient tes sélections, tes choix. En fait, je marche et il faut qu'il y ait un endroit qui me touche. C'est difficile à dire pourquoi, je trouve ça beau, mais souvent ce que je trouve beau, ça peut être effectivement une vieille maison ou des chats près d'une poubelle, ça dépend. Λέει ότι δεν έχει απαραίτητα πλάνο η επιλογή σε αυτά που σχεδιάζει, απλά περπατάει και εκείνη τη στιγμή αν κάτι το θεωρεί όμορφο ή τη θέλει να το κάνει, μπορεί να είναι ένα παλιό σπίτι, μπορεί να είναι απλά γατούλες διπλά από σκουπίδια, ακόμα και αυτό, αν εκείνη τη στιγμή της έρθει να θέλει να το σχεδιάσει, τότε το κάνει. Et c'est vrai qu'à force de voyager, je vois bien que les quartiers touristiques, c'est un peu artificiel souvent. Et donc la vraie vie des gens, souvent, elle est pas dans les lieux touristiques. Donc c'est pour ça que, par exemple, je suis arrivée à Kilkis, j'ai trouvé une carte et puis j'ai fait un tour avant d'arriver au centre en passant par la colline pour voir un peu différemment avant d'aller au centre. Έχει παρατηρήσει όντως ότι από τα τουριστικά μέρη που συνήθως πάνε οι τουρίστες
είναι πιο πολύ επιφανειακά μέρη, ενώ αυτή της νοιάζει πιο πολύ να βλέπει πώς ζει ο κόσμος και γι' αυτό θα επιλέξει διαφορετικούς δρόμους. Ας πούμε σήμερα, όχι που τώρα είναι που τους Κιλκείς, τους δώσαν ένα χάρτη της πόλης και πριν βλέπει το κέντρο, επέλεξε να πάει στους μικρούς δρόμους, από το λόφο, να κάνει άλλη γύρα από αυτήν που... Άλλη διαδρομή, ναι, από αυτήν που θα περίμενε κάποιον να κάνει ένα τουρίστας. Και κάτι ακόμα που πέρα από την ίδια την πόλη και τα λοιπά, το ανάφερες πριν, είπες ότι θέλεις να δεις πώς ζουν οι άνθρωποι και βλέπουμε και μέσα στις ιστορίες ότι γνωρίζεις ανθρώπους, ντόπιους ανθρώπους από διάφορα μέρη με πάρα πολύ άνεση και τους βάζεις μέσα στις ιστορίες σου και σαν χαρακτήρες δηλαδή που σχεδιάζεις και μαθαίνεις στοιχεία από τη ζωή τους τα οποία μας τα αναφέρεις μέσα. Με ποιο κριτήριο την κάνεις αυτή την επιλογή, δηλαδή τι επιλέγεις τους ανθρώπους ώστε να τους βάλεις μέσα στην ιστορία σου? Alors oui, je disais que je faisais beaucoup de croquis pour trouver de la spontanéité dans le dessin. Parce que après, quand on fait une bande dessinée, c'est beaucoup moins spontané. Parce que la bande dessinée, c'est un travail qui est assez long et où on doit réfléchir très précisément à ce qu'on met sur chaque page. Et c'est beaucoup moins spontané. Et en fait, je dessine quand même les bandes dessinées après être revenue de voyage. Je fais des croquis pendant que je voyage, mais la bande dessinée qui va donner un livre, elle est dessinée après, quand je rentre. Parce que pendant un voyage, on ne peut pas savoir ce qui va être important ou pas sur le moment. C'est quand on est rentré que l'histoire du voyage se recrée en fait dans la tête. Donc, λέει ότι ουσιαστικά μέσα στο ταξίδι θα κάνει αυτά τα προσχέδια όπως είχαμε πει και το κόμιξ το δουλεύει όταν επιστρέφει από το ταξίδι. Εκείνη τη στιγμή δεν γίνεται να το δουλέψει, αλλά για να κρατήσει αυτό που είχε πει το αθόρμητο, το στιγμαίο, γι' αυτό υπάρχει το προσχέδιο. Από αυτό μετά, στο μέρος της, όταν θέλει να φτιάξει το κόμιξ, εκεί υπάρχει μελετημένη δουλειά. Τότε γίνεται η επιλογή του τι θα επιλέξει, το τι θα βάλει μέσα, ώστε να υπάρχει μια αφήγηση στο ταξίδι της ουσιαστικά, να ενώνεται αυτά τα στοιχεία. Και να κάνουν μια ιστορία. Και να κάνουν μια ιστορία. Την ιστορία. Πριν σε ρωτήσω για τις άλλες δουλειές πέρα από τις ταξιδιωτικές σου, λίγο να αναφέρω καταρχάς το βιβλίο το οποίο μας έδειξες και πριν, το Hellenic Blues, που ήταν η αφορμή που σε γνωρίσαμε, το ταξίδι σου στην Κρήτη και την Πελοπόννησο, και το πιο πρόσφατο που έχεις κάνει, ακόμα μεγαλύτερο ταξίδι, ακόμα μεγαλύτερο βιβλίο, στο οποίο αν θέλεις να μας πεις πού ταξίδεψες, ποιες χώρες πέρασες και τι προκλήσεις αντιμετώπισες εκεί όσον αφορά το ίδιο το ταξίδι, πέρα από το κόμικ. Les difficultés ont été sur ce voyage-là de la logistique, de la paperasse, parce que les pays à partir de la Turquie sont très procéduriers, très bureaucratiques. Η πρώτη δυσκολία που αντιμετώπισε αφορά φυσικά και το οικονομικό το κομμάτι, αλλά επίσης και τη χαρτούρα, γιατί από εδώ και πέρα, όταν μπαίνεις στη Τουρκία και πας πιο πέρα, έχει πολλά χαρτιά να συμπληρώσεις. Voilà, particulièrement l'Iran, le Turkménistan, l'Ouzbékistan, c'est très compliqué. Το Ιράν, το Ουσμπεκιστάν. Turkménistan. Τουρκμενιστάν. Donc, αυτές τις χώρες είναι εξίσου πάρα πολύ δύσκολο όσο αφορά όλα τα χαρτιά, τα γραφειοκρατικά. Mais pour dessiner, j'ai pas eu de difficulté. Après, la difficulté quand on est en voyage, parce que j'étais pas seule, c'est que, en plus j'avais mon instrument de musique, c'est que j'avais pas toujours le temps de dessiner, parce qu'il se passait tellement de choses que voilà, il faut du temps pour dessiner. Et quand on est seul, comme je viens ici, je viens que pour dessiner quasiment. Mais sinon, un voyage comme ça, il se passe plein de choses et des fois on n'a pas le temps de dessiner. Alors, des fois, effectivement, on fait un croquis très vite ou une photo. Σε αυτό το ταξίδι, ας πούμε, δεν ήταν μόνη της, οπότε δεν είχε και το χρόνο όπως θα μπορούσε σε ταξίδι που να ήταν μόνη της να σχεδιάσει, γι' αυτό τα προσχέδια ήταν
της βολεύει πιο πολύ, αλλά επίσης είχε και τη μουσική μαζί της, που είχε και τα όργανα μουσικής μέσα στο ταξίδι. Je vais peut-être montrer un peu vite fait les carnets de voyage, comme j'avais des images. Θα μας δείξει και κάποιες εικόνες από, από τα τετράζια της ταξιδιού. Θα θέλαμε να δούμε. Ça, Nasbravi, c'est ma première bande dessinée que j'ai fait en l'an 2000. Το 2000 είχε βγάλει αυτό το βιβλίο που ήταν το πρώτο της βιβλίο ταξίδι. C'est un peu comme un fanzine, mais avec que moi. Et cet album-là, c'est l'un des premiers qu'on a fait avec la maison d'édition qu'on a créée, dont je vais parler après. Αυτό το βιβλίο είναι λίγο σαν φαντζίν, λέει, που είναι έτσι με το αυτό της, αλλά είναι επίσης και ένα από τα πρώτα βιβλία που έχουν βγάλει στην εκζωτική της, που θα μιλήσει πιο μετά. Donc, c'est un voyage en Slovaquie. Είναι ένα ταξίδι στην Σλοβακία. Voilà, donc c'est la même taille que ça en fait. Είναι ακριβώς το ίδιο μέγεθος από το τετράζιο το οποίο είχε στο ταξίδι της. Et là, je dessinais avec de l'encre de Chine. Και σχέδιασε με μελάνι συνοικής μελάνης Et le pinceau. και το πινέλο. Parce que voilà, je change de technique des fois dans certains albums. Γιατί δεν χρησιμοποιεί την ίδια τεχνική πάντα. Της αρέσει να αλλάξει. Et comme je disais, quand je dessine les carnets de voyage, j'essaye d'avoir un dessin pas trop figé. Des fois, ça fait un peu pas terminé. Parce que je veux retrouver ce truc du croquis. Στα σχέδια που κάνει σε αυτά τα ημερολόγια, εφόσον συλλέγει το κομμάτι το αθόρμητο, το στιγμαίο, μπορεί να μην φαίνονται τελειωμένες σαν ζουλιές, γιατί θέλει να τα έχει και στη ζωντανιά της κίνησής του. Là, c'est Eleni Blues, donc quand je vous ai rencontré. Donc, voilà, bah, là, c'est les planches qu'il y a dans l'expo d'ailleurs. Οπότε εδώ έχετε σελίδες από το βιβλίο το Hellenic Blues, το οποίο είναι τη δουλειά που μας έκανε να γνωρίζουμε την Mandragore, πάνω στο ταξίδι στην Ελλάδα. Okay, donc ça c'est Ipacchioli, donc il est plus gros parce que c'était un voyage de 7 mois. Το Ipacchioli είναι πιο χοντρό βιβλίο, έξι ήταν ταξίδι 7 μήνων. Et donc quand on parlait de la musique, pendant Hellenic Blues, celui-là, j'ai commencé à aller voir des concerts de musique crétoise ou de rebetiko. Et j'ai beaucoup dessiné les musiciens. Mais dans cet album-là, on a carrément, je dis on parce qu'on a fait avec mon compagnon, décidé de mettre aussi de la musique. En fait. Το Hellenic Blues, το στοιχείο της μουσικής είναι παρόν. Πάνε σε μουσεία που έχει live μουσική, είτε κριτικά είτε ρεμπέτικα. Ενώ στη δεύτερη της δουλειά είναι ακόμα πιο έντονο η ένωση με της μουσικής. Αποφάσισαν αυτοί και ο συντροφός της που κάνανε αυτή μαζί τη δουλειά να βάλουν και ένα CD μέσα. Parce que la proposition, c'était que l'un des fils conducteurs de notre voyage, c'était de rencontrer des musiciens ou des musiciennes et de les enregistrer à chaque fois, dans chaque pays. Το κοινό στοιχείο που είχε στο ταξίδι αυτό που έκανε ήταν τη μουσική. Οπότε ηχογράφησαν σε κάθε μέρη που πηγαίνανε μουσικούς που είχαν γνωρίσει και τους ηχογράφησαν εκεί τόπου. Et comme j'avais ma harpe, je pouvais aussi échanger la musique avec les musiciens. Και σε αυτό το ταξίδι είχε μαζί της την άρπα, γιατί άρπα παίζει, ο οποίο μπορούσε και αυτή να μοιράζει και από τη μουσική που έκανε. Par contre, je voudrais changer de document. Il y a un autre document. Ou alors je vais sur l'ordinateur là-bas. Μπορεί να πάει να το κάνει για στο υπολογιστή. Οκ, αλλά δεν ξέρω αν μπορείς να το πληκτρολογio. C'est le faire avec le... Il faut fermer, je sais pas. Πρέπει να πάει αυτή. Ναι, μπορείς, αφού δεν είναι εδώ. Εν τω μεταξύ
να βρω την ευκαιρία να πω ότι μας έχει φέρει από τη Γαλλία βιβλία από τις εκδόσεις τις οποίες τρέχει και τα οποία θα τη ρωτήσω μετά. Αλλά ακόμα είμαστε στο κομμάτι του ταξιδιού. Ναι, ωραία. Là, je vous montre plus de pages et là, c'est le trajet qui a été fait pour Ipakioli. Όπως μπορείτε να δείτε σε αυτό το χαρτί, είναι το ταξίδι που κάνανε. Να θυμάστε, πήρε 7 μήνες αυτό το ταξίδι και είναι η πορεία από την ιστορία του Ιπακιόλη, του κόμιξ της. Είναι ο δρόμος του μεταξιού σημαίνει το Ιπακιόλη. Voilà, on remarque qu'on a fait un détour par l'Espagne qui est complètement illogique, mais c'est parce que mon compagnon est espagnol. Υπάρχει μια στροφή προς την Ισπανία που δεν έχει καμία λογική, λέει, αλλά είναι επειδή ο σύντροφός της είναι από Ισπανία. Ah bah c'est les photos. Και κάποιες φωτογραφίες. Je me suis trompée sur les photos, mais c'est pas grave. C'était le Ford Transit dans lequel on a voyagé. Αυτό ήταν το μέσο μεταφοράς τους, αυτό το ταξίδι. Et donc voilà, ça c'est des musiciens qu'on a rencontrés. Donc là c'est des musiciens hongrois. Εκείνοι είχαν γνωρίσει Ουγγρούς μουσικούς. Βλέπουμε και μια αγάπη στα παραδοσιακά γενικά. Εκεί είναι. Là j'étais en train de dessiner une dame en Bulgarie dans un village. Εκεί ήταν στη Βουλγαρία και σχέδιαζε αυτή τη γυναίκα σε ένα χωριό. Et en même temps, on l'enregistrait avec petit matériel. Je ne sais pas si vous avez ça en Grèce, mais ça s'appelle un zoom. C'est un petit ordinateur qui a deux micros et qui enregistre très très bien. Και ταυτόχρονα την ηχογραφούσαν με αυτό το μηχάνημα που μας δείχνει, που λέγεται zoom, ταυτόχρονα που την σχέδιαζε ουσιαστικά, την ηχογράφουσαν. Donc elle chantait et je la dessinais. Τραγουζούσε ουσιαστικά. Ah, ça c'est à Thessalonique, c'est au tout. Εδώ είμαστε στην Θεσσαλονίκη, στο Τουμπουρλίκα, ένα ρεμπέτικο μαγαζί. Τι κάνουμε, και μουσική. Ζωντανή μουσική, ναι. Voilà, ça c'est aussi des photos qui ont pu me servir pour faire la bande dessinée après quand j'avais pas. Là c'est la harpe. Να, εδώ είναι και με την άρπα της που ταξίδευε. C'était pratique pour rencontrer. Την επόμενη φορά με βανάκι θα έρθεις εδώ με Γρηγόρ να έχουμε και την άρπα σου. Prochaine fois, il faudra venir avec ton van et ton harpe pour qu'on puisse t'entendre. Et là, c'était en Iran où c'est absolument interdit de jouer de la musique. Enfin, une femme n'a pas le droit de jouer devant les hommes, comme vous voyez. Et là, j'étais dans la salle de la douane et ça, c'était les coffres forts pour mettre de l'argent. Ναι, όπως βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία είναι στο Ιράν, όπου εκεί απαγορεύεται σε γυναίκες να κάνει μουσική μπροστά από άνδρες, οπότε εκεί είναι στα διόδια και την είχαν βάλει εκεί, οπότε λέει και πίσω μπορείτε να δείτε και τα χρηματοκιβώτια. Mais les Iraniens, ils adorent tellement la musique que quand ils ont su que j'étais musicienne, il a fallu que je joue. Αλλά οι Ιρανίους τους αρέσουν τόσο πολύ η μουσική, ότι όταν μάθανε ότι ήταν μουσικός, τη ζητήσανε να παίξει. Δηλαδή έπαιζες στο δωμάτιο και αυτοί σε ακούγαν από μέσα. Donc tu jouais dans une pièce et eux ils entendaient de l'autre côté? Non, là c'est juste que il y avait aussi des hommes de l'autre côté, on les voit pas. Mais c'était, en fait, j'étais en train de négocier la taxe pour rentrer. Ils l'ont baissé quand j'ai joué. Pour rentrer dans le pays? Oui, on devait payer une taxe très chère pour rentrer le camion. On ne voulait pas payer et donc ils m'ont demandé de jouer de la musique et après la taxe elle a baissé de moitié. D'où les difficultés financières du voyage que tu disais que j'ai logique. Να ένα ωραίο παράδειγμα για αυτό που μας έλεγε από μια δυσκολία που μπορούσε να έχει αντιμετωπίσει στο ταξίδι που λέγαμε για το οικονομικό και τη γραφειοκρατία. Ουσιαστικά εδώ κάνανε παζάρι για να κατεβάσουν το φόρο για να μπορούν να μπουν στη χώρα. Και όταν μάθανε ότι ήταν μουσικός, δεχτήκανε να την κατεβάσουν τη τιμή. Αν τους έπαιζε. C'était en Ouzbékistan. Εδώ είναι στο Ουσμπεκιστάν. Non, Turkménistan. Όχι, το Τουρκμενιστάν. I go fast because we don't
have a lot of time. I tried to play for camels, but They weren't interested. they didn't like. Yes. I have to change de toute façon, après les gens pourront venir regarder les livres. Να μιλήσουμε για την εκδοτική, γιατί αυτό το κομμάτι εγώ δεν το ξέρω. Δηλαδή, όντως θέλω να μάθω. Δεν γνωρίζω τις εκδόσεις, αλλά θέλω να σε ρωτήσω πράγματα. Η σχέση σου με τις εκδόσεις Lev, του Ινστρομένου το αυγό, είναι δικές σου, τις έχεις ξεκινήσει εσύ ή απλά είστε μια ομάδα στην οποία συμμετέχεις? Δεν έχω καταλάβει ακριβώς. Alors, elle aimerait bien te poser une question par rapport à la maison d'édition L'œuf. Alors par contre, il y a juste un truc, j'ai juste pas... Mais je montrerai après, je voulais juste dire que je faisais aussi d'autres types de travail que les récits de voyage. J'ai fait d'autres livres où Λίγο πριν να μας μιλήσει για τις άλλες της δουλειάς. Le type de graphisme est très différent. Voilà. Non, non. Ουσιαστικά είχαμε πει ότι πέρα από τα ακροματικά ταξίδια comics, κάνει και fiction comics, οπότε έχει φέρει εδώ κάποια ζήγματα, το οποίο και έχει εντελώς διαφορετικό σχέδιο. Maybe μπορείς να μας δείξεις εδώ κάποιες σελίδες του Oui, ce que je vais faire après, c'est que je vais les faire passer. Μετά, ωραία. Οπότε μετά από την παρουσίαση θα έχετε την ευκαιρία να τα ξεφυλίσετε και μόνοι σας, θα μας αφήσει λίγο να τα περιεργαστούμε. Οπότε να ρωτήσω για τις εκδόσεις, αυτό που ρώτησα μόλις πριν. Αν τις έχεις ξεκινήσει εσύ ή αν είστε κάποια ομάδα στην οποία είσαι ιδρυτικό μέλος. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς τη σχέση σου με τις εκδόσεις. En fait, non, c'est pas moi qui l'ai créé. Moi, je suis arrivée donc, en Bretagne, à Rennes, pour faire mes études d'histoire de l'art. Et je faisais déjà de la bande dessinée, bien sûr. Et j'allais dans les festivals de BD et j'ai rencontré donc des gens qui avaient créé une association et qui faisaient des fanzines. Et ça s'appelait déjà L'œuf. Οπότε, όχι, δεν την ίδρυσε αυτή την εκδοτική. Πήγε στην Βρετάνη, στο Ρεν, έτσι είναι η πόλη της, για να σπουδάσει την ιστορία της τέχνης και εκεί συμμέτεχε σε διάφορα φεστιβάλ fanzine και γνώρισε εκεί ένα γκρουπ, μια ομάδα που λέγονταν Easy de l'œuf και από εκεί και πέρα αυτοί μετά φτιάξανε την εκδοτική. Να πω λίγο, μια σημείωση για το τι είναι fanzine, γιατί μπορεί να μην το ξέρουν. Έτσι, είναι ανεξάρτητες εκδόσεις, αυτοεκδόσεις που κάποιοι δημιουργοί συγκεντρώνονται, μαζεύουν τις δουλειές τους και άτυπα χωρίς να υπάρχει κάποια εκδοτική, τις αναπαράγουν και τις διανέμουν χέρι με χέρι, είτε σε κάποια φεστιβάλ, είτε κάπως έτσι. Μικρές ανεξάρτητες ανεπίσημες εκδόσεις, με λίγα λόγια, τα fanzine. Et donc à l'époque où j'ai rencontré, c'était des étudiants en arts plastiques à l'université, alors que moi j'étais aux Beaux-Arts. On est dans deux écoles différentes. Όταν τους είχε γνωρίσει ήταν όλοι τους φοιτητές. Η διαφορά ήταν ότι αυτοί ήταν στην καλών τεχνών, ενώ οι άλλοι ήταν σε μια σχολή σχέδιου ουσιαστικά, αλλά όχι καλών τεχνών. Et je faisais aussi des fanzines, moi de mon côté toute seule, mais c'était fatigant, donc je cherchais d'autres gens pour faire du fanzine. Πριν τους γνωρίζει, έκανε ήδη fanzine, αλλά της ήταν λίγο κουραστικό και θέλει να γνωρίζει άλλα άτομα που κάνουν το ίδιο πράγμα με αυτήν. Je ne sais pas si tout le monde sait ce que c'est qu'un fanzine. Donc un fanzine, c'est quelque chose voilà, de photocopié, très simple, mais souvent on met une couverture un peu en couleur, voilà. Οπότε αυτό, όπως μας είχε και πριν η Σοφία, τι είναι το fanzine, ουσιαστικά λέει τυπωνάταν σε απλή φωτοτυπία της ιστορίας τους και προσπάθησαν να βάζουν ένα εξώφυλλο με χρώμα. Mais cette bande de dessinateurs que j'ai rencontrés, ils commençaient à faire des petits comics où c'était chaque fois un auteur qui faisait un fanzine en entier, quoi, un petit livre tout seul, mais avec des moyens, des petits moyens. Και αυτή η ομάδα ζωγράφους κόμικς είχε ξεκινήσει να βγάλει ο καθένας μόνος του ένα δικό του μικρό κομιξάκι,
αλλά που είχε εξέλιξη όμως στην ποιότητα του έντυπου. Mais il le faisait avec énormément de sérieux et en fait alors le reprographe, je sais pas comment traduire ça, la boutique qui faisait les copies, c'était une grande boutique de copies, tu vois, pas la petite. Reprographe, c'est... Για την αναπαραγωγή, Ναι, είναι τυπογραφείο. C'était un endroit pour imprimer, c'est ça? Oui, mais numérique, tu sais, tu as la... Ou alors j'explique l'impression numérique et l'impression offset. L'impression numérique, c'est comme de la photocopie, mais Ok. très perfectionnée. Ψηφιακή, ας πούμε, τύπου, αλλά το παλιό. Κατάλαβα. Φωτοτυπίες. Je peux expliquer. Hein, Là, elle a plus ou moins compris, moi j'ai pas très compris. En fait, quand on fait une photocopie, le dessin il est flashé et après c'est imprimé comme ça sur la feuille. Mais c'est uniquement via une machine de photocopie numérique. Et quand tu fais de l'impression offset, là tu dois faire beaucoup d'exemplaires parce que tu as des plaques en métal qui sont traitées pour chaque couleur et après ça passe dans des rouleaux. Voilà. Μάλλον είναι η ψηφιακή εκδοχή και η Et à offset. cette époque-là, on faisait que du numérique parce qu'on faisait des tout petits tirages. Ναι, είναι ένα είδος εκτύπωσης τέλος πάντων. Αυτό που λέμε τώρα ψηφιακή που το βγάζουμε όταν έχουμε λίγα αντίτυπα και η offset η οποία συμφέρει, είναι πολύ καλύτερης ποιότητας και συμφέρει όταν έχουμε πολλά αντίτυπα γιατί είναι ακριβή. Αλλά όταν έχεις πολλά αντίτυπα συμφέρει να βγάλεις γιατί πέφτει η τιμή ανά τεμάχη. Τέλος πάντων τεχνικά ζητήματα. Donc, Αλλά θέλω να μας πω και ήταν μικρό το τυράζ αν κατάλαβα καλά. Ήταν λίγα τα αντίτυπα. En gros, elle dit, ce que tu veux me dire, c'est que au début, vous faisiez des petites impressions en ombre. en fait, on faisait c'était comme de la photocopie mais améliorée parce que le magasin il nous laissait faire nous-mêmes sur des machines et choisir les papiers. On allait comme si c'était chez nous, quoi. Οπότε ουσιαστικά υπήρχε ένα μαγαζί εκεί στη Ρεν το οποίο τους άφηνε αυτοί να χρησιμοποιούν τα μηχανήματα που είχαν για να μπορούν να βγάλουν τις δουλειές τους και με αυτόν τον τρόπο μπορούσαν να βγάλουν πιο ποιοτικά πράγματα για την εκτύπωση μιλάμε πάλι. Voilà. Et moi, donc j'ai rejoint ce groupe de gens parce que j'aimais bien ce qu'ils faisaient. Και άρχισε ουσιαστικά να συνεργάζεται και να βρίσκεται μαζί τους γιατί τους άρεσε και η δουλειά που κάνανε και οι άλλοι δημιουργοί κόμιξ εκεί. Donc il y a eu plein de petits albums comme ça qui étaient faits par les gens de l'association, mais aussi on commençait à imprimer des choses de dessinateurs qui habitaient ailleurs. Là par exemple on avait reçu des choses d'un auteur espagnol. Οπότε εδώ μας δείχνει δουλειές από άτομα από αυτή την ομάδα, αλλά επίσης είχαν ξεκινήσει να τυπώνουν και δουλειές από άτομα που ήταν εκτός την ομάδα και ξένοι, όπως αυτό εδώ που ήταν από Ισπανό. Έφερναν δουλειές δηλαδή από εξωτερικό για να τα τυπώνουν αυτοί. Et d'ailleurs c'est cet auteur-là qui nous a proposé un projet qui était très beau et on a eu envie de faire plus d'exemplaires. Et là, on a changé de technique, on a imprimé en offset. Και ας πούμε χάρη αυτό τον Ισπανό το οποίο είχαν τυπώσει τις δουλειές του, ανακάλυψαν για να τυπώνουν όπως αυτή τη δουλειά που έχετε εδώ και άρχισαν να τυπώνουν σε offset και σε μεγαλύτερο αριθμό. Mais en offset, on est tout de suite obligé de faire des grosses quantités parce que c'est le même prix d'en faire très peu ou beaucoup. Στο offset ουσιαστικά αναγκάζεσαι κάπως να τυπώνεις πολλά έντυπα γιατί το να βγάζεις λίγα ή πολλά βγαίνει στην ίδια τιμή σχεδόν. Et là, il s'est passé une grosse évolution, c'est que il fallait qu'on s'organise pour vendre tous ces exemplaires et on a réfléchi autrement à la diffusion. Και αυτό έφερε κάτι καινούριο, δηλαδή ήταν μια εξέλιξη στο group τους και σε αυτό που φτιάχνανε. Το να έχουν πολλά έντυπα τους έκανε τον ερώτημα το πού να τα πουλάνε και να τα διαδίδουν. Οπότε άρχισαν Για τη διανομή. Parce que à cette époque-là, on allait avec nos livres chez les libraires, nous-mêmes présenter les livres. On ne nous prenait pas au sérieux et en plus c'était très fatigant. Σε αυτή την εποχή πηγαίναν οι ίδιοι τους στα βιβλιοπωλεία με τα βιβλία τους για να τους πιέσουν να πουλάνε τα δικά τους στα βιβλίο, το οποίο όλα ήταν πάρα πολύ κουραστικό. Et donc c'est là qu'on a commencé à se dire qu'il fallait travailler avec un diffuseur professionnel.
quelqu'un qui s'occupe de la diffusion des livres. Και γι' αυτό αποφάσισαν από εκεί και πέρα να δουλέψουν με έναν επαγγελματίας που η δουλειά του ήταν να μεταδίδει τα βιβλία. Να τα μοιράσει. Ναι. Mais quand tu travailles avec un diffuseur professionnel, lui, il exige que tu sortes régulièrement des livres, et pas mal de livres, puisqu'il faut qu'il ait... Lui, il s'occupe de les mettre dans toutes les librairies du pays, donc ça nous obligeait à passer un niveau. Όμως μια τέτοια συνεργασία απαιτούσε από το μέρος τους να παράγουν πολύ πιο συχνά καινούρια έντυπα, γιατί το ζητούσε ο διανομέας, γιατί αυτός για να τα μοιράζει στα διάφορα βιβλιοπωλεία στη χώρα απαιτούσε να έχει συχνά καινούριο υλικό. Et donc là, il y a eu une scission parce qu'il y avait, on a discuté entre nous de savoir est-ce qu'on veut continuer juste à faire du fanzine et des expos entre nous, ou est-ce qu'on veut devenir une maison d'édition. Και αυτό τους έφερε σε ένα μεγάλο ερώτημα, τι θέλουμε να κάνουμε από εδώ και πέρα σαν ομάδα. Θέλουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε τα fanzine και να πάμε σε έκθεση ή θέλουμε να γίνουμε έκδοση. Voilà, et donc on a décidé de faire une maison d'édition. Δηλαδή, με λίγα λόγια, μας περιέγραψες ότι κάπως αναγκαστήκατε να κάνετε εκδόσεις. Δηλαδή, αυτό είναι το... Elle dit qu'en quelque sorte, vous avez été obligé de devenir une édition. C'est oui, histoire. C'est-à-dire que si on voulait respecter le travail du dessinateur et qu'il soit vu dans toutes les librairies, on était obligé de rentrer dans un jeu économique. Οπότε ναι, ισχύει. Αν θέλανε ουσιαστικά και να σέβονται και το ζωγράφο και τη λειτουργία, έπρεπε αναγκαστικά να πάνε και αυτοί σε αυτό το οικονομικό παιχνίδι της παραγωγής ουσιαστικά. Heureusement, il existait un diffuseur spécialisé dans les toutes petites maisons d'édition à l'époque. Il l'a arrêté maintenant. Τότε υπήρχε όμως διανομή το οποίο δούλευε με τις μικρές έκδοσεις. Δυστυχώς τώρα σταμάτησε εκείνος. Et qui nous a beaucoup aidé à nous organiser parce que quand tu diffuses un livre, tu dois préparer longtemps à l'avance parce que tu dois respecter vraiment le calendrier. Και εκείνος τους βοήθησε πάρα πολύ και τους έμαθε πολλά, γιατί όταν μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να προετοιμάσεις πάρα πολύ νωρίς όταν θες να δημοσιεύεις ένα βιβλίο. Et quand ça arrive en librairie, il faut des objets aussi qui soient solides, qui vieillissent pas trop dans la librairie, quoi, parce que les gens touchent, tu vois, donc il faut que ce soit solide. Επίσης, τα έντυπα τους, τα αντικείμενα, δηλαδή τα βιβλία, έπρεπε να έχουν μια πιο σκληρή μορφή, γιατί ο κόσμος στα βιβλιοπωλεία τα διαχειρίζει, τα γυρνά, τα ξεφυλίζει, οπότε έπρεπε και να αλλάξουν και τη μορφή του έντυπου. Mais en fait, ce qu'on a fait, c'est qu'on a quand même en parallèle continué à faire des choses. Il y a eu des livres diffusés et en parallèle, on faisait aussi des expérimentations avec des petites choses qui n'étaient pas forcément dans les librairies. Αλλά αποφάσισαν να συνεχίσουν όμως παράλληλα με την εκδοτική, να συνεχίζουν να βγάζουν μικρά βιβλία, έντυπα, όπως κάνανε και πριν, για να πειραματίζουν λίγο. Au début, par exemple, on faisait beaucoup de couvertures en sérigraphie. Ας πούμε, κάνανε και πολλές εξώφυλλο με σειραγραφία. Donc je sais pas si tout le monde connaît connaît la technique de la sérigraphie. Mais εντάξει, τώρα δεν θα τους μάθουμε. En τεχνικά ζητήματα, πάντως είναι μια πιο εξεζητημένη μορφή εκτύπωσης για λίγο πιο ποιοτική και πιο ακριβή. Mais en librairie, ça vieillissait très mal. Αλλά αυτό σε βιβλιοπωλείο παλιούσε πολύ γρήγορα, με την έννοια ότι δεν είχατε. Donc on a fait moins. Au début, on faisait que des couvertures souples. C'était aussi un choix au début, on voulait pas faire de cartonné. Αρχικά είχαν ξεκινήσει να κάνουν βιβλία με πιο μαλακό εξώφυλλο. Ήταν και η επιλογή τους να μην είναι αυτά τα hardcover.
Mais en fait, beaucoup d'auteurs rêvent d'avoir des couvertures cartonnées, donc petit à petit on en a fait plus. Αλλά πολλοί δημιουργοί ονειρεύουν να έχουν το χοντρό το εξώφυλλο, το χαρτόνι, οπότε σιγά σιγά άρχισαν και αυτοί να τα κάνουν. Voilà, donc maintenant on continue parfois à faire du souple, ça dépend des projets, des fois c'est souple, des fois c'est cartonné. Σε γενικές γραμμές ουσιαστικά συνεχίζετε ακόμα και τώρα να πειραματίζεστε σε μορφές, μεγέθη, διεκτύπωσης και να βγάζετε ταυτόχρονα και τα παλιά πιο φαναζίν πράγματα που βγάζετε και ταυτόχρονα να δοκιμάζετε και καινούργιες μορφές τεχνικά, ας πούμε. Και ταυτόχρονα υποψιάζομαι, επειδή από ό,τι πρόλαβα να δω, δεν μιλάμε για αυτό που λέμε mainstream σκηνή, μιλάμε για λίγο πιο πειραματικά πράγματα, πιο εναλλακτικά, πιο underground, πιο προσωπικά. Φαντάζομαι ότι και η εκδοτική σας στρέφεται πιο πολύ προς τα εκεί. On n'a pas parlé du fond, bien sûr. Un des questionnements quand on a décidé de devenir une maison d'édition, c'était à quoi ça sert de faire une nouvelle maison d'édition, il y en a déjà plein. Et nous, en fait, la maison d'édition, le travail éditorial, on ne gagne rien sur le travail éditorial. Les auteurs gagnent les droits d'auteur, mais nous, moi quand je vais vendre les BD dans un festival ou quand je fais le suivi fabrication d'un livre, je gagne rien. Je recommence. Όταν είχαν αρχίσει να δουλεύουν σαν εκδοτικοί, το ένα που είχαν σκεφτεί ήταν όντως με το οικονομικό. Ουσιαστικά ο ζωγράφος, ο καλλιτέχνης παίρνει τα λεφτά του, εννοείται, αλλά αυτοί σαν άτομα που το πάνε το δουλεύουν, το τυπώνουν και τέτοιο, δεν παίρνουν κάτι για αυτή τη δουλειά. Οπότε ουσιαστικά είναι η εκτύπωση και ο δημιουργός. Οπότε δεν βγάζουν κέρδος από αυτό. Γιατί είχαν πει εκζωτικές υπάρχουν ήδη πολλές. Οπότε θέλουν να κάνουν κάτι διαφορετικό. On sait que économiquement on est petit et que ça va pas nous rapporter beaucoup d'argent. Donc notre véritable salaire, c'est de faire des livres hors normes. Voilà. Επειδή ξέρουν ότι δεν θα βγάζουν από οικονομική άποψη, δεν θα βγάλουν πολλά λεφτά, οπότε το να αποκτήσουν μίσθος ήταν ουσιαστικά να βγάλουν παραγωγή που ήταν αυτό το ορνόμ, δηλαδή του διαφορετικό, που δεν θα έβρισκε κάποιον. Parce que les gros éditeurs, ils attendent que les petits éditeurs testent des choses pour voir si ça marche et après ils récupèrent les auteurs parce qu'ils ont le chéquier. Το πώς λειτουργεί είναι ότι οι μεγάλες έκδοσεις ουσιαστικά κοιτάζουν οι δουλειές των μικρών εκδοτικών που πειραματίζουν και όταν βλέπει ότι κάτι λειτουργεί, τότε με το τσεκ τους πάνε και παίρνουν τους δημιουργούς ουσιαστικά. Σαν τις μεγάλες ομάδες του ποδόσφαιρα. Comme les grandes équipes de foot. Nous on expérimente, bon, on sait qu'après les auteurs ils vont aller ailleurs parce qu'il faut bien qu'ils gagnent mieux leur vie et c'est normal. Donc voilà, nous on est surtout une cellule pour expérimenter et ça donne parfois, souvent des jeunes auteurs qui veulent faire leur premier livre ou un auteur expérimenté qui a un projet de livre qui ne peut pas éditer chez les groupes parce que c'est trop bizarre. Δηλαδή ξέρουν πολύ καλά πώς λειτουργούν αυτές οι εκδοτικές και το θεωρούν πολύ λογικό όντως οι δημιουργοί να θέλουν μετά να πάνε προς άλλη εκδοτική για να μπορούν να ζουν και από αυτά. Αυτοί το σκοπό τους πιο πολύ είναι το να δίνουν την ευκαιρία και σε καινούριους δημιουργούς να βγάλουν μια δουλειά ή ακόμα και γνωστοί που θέλουν να πειραματίζουν, αυτοί μπορούν να το κάνουν. Τους δίνουν την ευκαιρία. Τους δίνουν την ευκαιρία, ναι. Μαυρογόρη, θα ήθελα να ρωτήσω πάρα πολλά πράγματα, αλλά πρώτον πρέπει να αλλάξουμε το πάνελ και θα ήθελα να δώσω την ευκαιρία και στο κοινό αν θέλει να κάνει κάποια ερώτηση για να έχουμε τον χρόνο να απαντήσει σε αυτό. Alors, elle aimerait bien te poser encore bien d'autres questions, mais voilà, le prochain panel va bientôt commencer et elle aimerait bien peut-être laisser les gens poser quelques questions. Υπάρχει κάποιος που θα ήθελε να κάνει κάποια ερώτηση είτε απορία σχετικά με αυτά που είπε ή κάτι άλλο που δεν σκεφτήκαμε εμείς να ρωτήσουμε στη Μαυραπόλ. Η
Εγώ εκδίδω τα βιβλία της και τα παίρνω καλά στη Γαλλία. Ή υπάρχουν τα θετικά μόνο. Οκ, θα το ρωτήσουμε. Il veut savoir si donc tu publies donc tes propres livres et que tu les distribues en France ou tu les fais juste pour toi. Mes livres? Oui. Ah, ils sont distribués dans toutes les librairies des pays qui parlent français, c'est-à-dire en France et en Belgique, quand ils sortent. Et bien sûr, c'est pas que pour moi, parce qu'une bande dessinée, il faut toujours que ce soit lu par quelqu'un Μπορούμε d'autre. να δείξουμε και το πρωτότυπο. Γιατί... Τα βιβλία τα πουλάει όντως στη Γαλλία, τα πουλάει και σε γαλλοφωνικές χώρες, όπως και το Βέλγιο, για παράδειγμα. Λέει φυσικά ένα κόμιξ, περιμένεις και κάποιον να το διαβάσει και να είναι και κάτι προσωπικό, θες κάποιον να μπορεί να το διαβάζει. Οι πρωτότυπες σελίδες, δηλαδή τις φτιάχνεις σε μία κατάσταση τέτοια, αυτά είναι πρωτότυπα έργα, άμα θες και τα δεις, και αργότερα τα σκανάρει, τα επεξεργάζεται και τα βγάζει σε πολλά αντίτυπα σε χώρες που μιλάνε γαλλικά. Mais quand j'étais petite, quand j'étais à l'école, on faisait des bandes dessinées. Des fois, on n'avait pas de quoi les photocopier. On faisait quand même des fanzines, il n'y en avait qu'un et on se le passait dans l'école. Όταν ήταν μικρή, έφτιαχνε κόμιξ, αλλά εκεί τότε δεν βγάζαμε φωτοτυπίες, οπότε ήταν το πρωτότυπο, ήταν ένα τεύχος για αληθινές σελίδες και το μοιράζανε μεταξύ των μαθητών για να το διαβάζουν όλοι. Να το σχεδιάσει 20 φορές για να το δώσει στους μαθητές της. Πολύ ωραία. Είναι κάποιος άλλος από εκεί, κυρία με ωραία ρόμπα. Πώς συνδέεται με το ρεμπέτικο, ποιο είναι το συναίσθημα που της γεννά, γιατί είναι μια ιδιαίτερη μουσική που φαντάζομαι ότι τα παιδικά της ακούσματα δεν θα είχαν κάποια σχέση με τα συγκεκριμένα μουσικά όργανα, το ρυθμό. Πώς ξεκίνησε η σύνδεσή της και η αγάπη της για το ρεμπέτικο? Elle voudrait savoir par rapport à la musique, donc le rebetiko, comment s'est créé ton attachement à cette musique ou ton intérêt, parce que probablement c'est quelque chose de très différent de ce que tu as connu même dans ton enfance. Alors, comme j'explique dans Hellenic Blues, déjà la Grèce, je la connaissais par l'Odyssée, donc je m'intéressais déjà un peu à la Grèce, mais le rebetiko c'est venu parce qu'on a un ami espagnol qui est venu s'installer à Thessalonique pour apprendre le bouzouki, alors qu'il était guitariste, et il nous a donné une cassette. Et la première fois que j'ai entendu cette cassette, pour moi c'était waouh, c'était la musique quoi. C'était vraiment, je sais pas d'où ça vient, parce que mes parents n'écoutent pas tellement de musique ou alors des choses très commerciales. Mais pour moi c'était vraiment une révélation. Λέει ότι, όπως και το λέει και στο Hellenic Blues, το κόμιξ πάντα υπήρχε μια αγάπη και ένα ενδιαφέρον για την Ελλάδα, κυρίως προς τη μυθολογία, όπως έχουμε και μια σελίδα εδώ που, στην έκθεση που το λέει ότι τη διαβάζει η Ιλιάδα μικρή, η γονής της. Το ρεμπέτικο ξεκίνησε ουσιαστικά, έχουν ένα Ισπανός φίλος, το οποίο πήγε στη Θεσσαλονίκη για να μάθει μπουζούκι και της είχε δώσει μια κασέτα με ρεμπέτικα. Και όταν την άκουσε, τρελάθηκε. Ήταν κάτι που δεν είχε ακουστεί ξανά. Δεν μπορεί να εξηγεί για ποιο λόγο της άρεσε, γιατί όντως δεν μοιάζει με τίποτα από κάτι που είχε ακούσει στη Γαλλία. Αλλά από εκεί και πέρα της είχε αρέσει πάρα πολύ. Et en plus, après, j'ai eu une professeure de harpe qui était grecque. Και επίσης πιο μετά είχε μια καθήτρια άρπας που ήταν Ελληνίδα. Το ξέρω αυτό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ Μαυραγόρ για την παρουσίαση. Θέλεις να αφήσεις τα βιβλία σου κάπου για να τα ξεφυλίσει ο κόσμος. Ευχαριστούμε. Και ευχαριστούμε και τη Σταυρούλα Θηραπούλη που μας μετέφρασε τα γαλλικά. Θα κάνουμε 5 λεπτάκια διάλειμμα για να πάρετε εσείς μια ανάσα και μετά θα συνεχίσουμε με το Σταύρο Κιτσούκη για τη ζωή πριν το Instagram